Yo man. Πυροκινιά Rap Challenge 2014, Τρισιοκόκκος. Yo man. Έφτασε λοιπόν αυτή η Αγία φορά. Το γάτι να σηκώσω και να ραπάρω τώρα. Νόμιζε που πάρω μπροστά τα βρω μπαστούνια. Μα εγώ όμως είμαι έτοιμος, βουκάω με τα πούνια. Οι ρήμες και οι γωστές, μα η έμπνευση μεγάλη. Γι' αυτό τρώω άλλωστε με ρέντα με κουτάλι. Εδώ στο μαγαζί συνέχεια μασουλάω. Με βλέπω στο εξάμηνο μόνο να μπουζουλάω. Πέρα τι τσιμπολογάω και το μεσημέρι σπίτι πάω για να φάω. Μαγείρεψες, τι θα πάμε σήμερα? Θα είμαι φαγωμένος από το Αγίου Αγίμερα. Έτσι τη ρωτάω, αλέγρα και στα κάτα, για να μαθαίνουν μερικοί πως σχίζουνε τη γάτα. Γατάκια! Οι ελληνικές συνταγές είναι δύσκολες. Ζόρικες. Ό,τι και να φτιάχνω, πάντα δοκιμάζω. Μη και είναι χάλια, στη σκέψη αυτή τρομάζω. Τι να μας πεις κι εσύ, κι ας είσαι αδερφός μου. Εμένα ο μπακαλιάρος έχει γίνει κολλητός μου. Εδώ στο Τρισιοκόκκος, κανείς δεν έχει μπακά. Δεν καταλαβαίνω. Οι υπόλοιποι μπύρες δεν πίνουν ρε μαλάκα. Να φάει ο πελάτης σαλάτα με τη ρέγγα. Όχι ρε σπιούνε, δεν βάζουμε μαρέγγα. Τώρα λοιπόν που τα είπαμε, ξέρεις, προλαβαίνεις. Έχω ανάψει μαγκαλάκι. Τι από, καταλαβαίνεις. Γιο, ευχαριστώ πολύ για την πρόκληση και προκαλώ τον Νίκο Μπογδάνο, γιατί είναι και πολύ τυπάρας. Γιο αδέρφια. Να μας πάει ο πελάτης, σαλάτα με τη ρέγγα. Όχι ρε σπιούνε, δεν βάζουμε μαρέγγα. Τώρα λοιπόν που τα είπαμε, ξέρεις, προλαβαίνεις. Άι στο διάλογο, μαλάκα, γαμίσου. Έρα και το τόσο καλά μέχρι εκεί.